Άλλες τοποθετήσεις, μερικές μπορεί να είναι και ακραίες. Έχω λοιπόν να σας πω το εξής, από την μικρή σχετικά εμπειρία, 10-15 μέρες περίπου, που έχω 14 από αυτούς τους ανθρώπους στο σπίτι μου, εν πάση περιπτώσει, ουσιαστικά 2 οικογένειες. Δεν μπορώ να καταλάβω το εξής. Ακούω διάφορα εδώ, οι φορείς, ο Αλκέτας, τα παιδιά που γυμνάζονται. Παιδιά, σας έχει πει κανένας ότι οι Σύριοι τρώνε ανθρώπους? Σας είπε κανείς ότι μασάνε παιδάκια? Πιστεύετε ότι είναι πολύ διαφορετικοί από εμάς? Έχουν κάτι ξεχωριστό, έχουν 4 χέρια, 7 πόδια. Είναι όπως εμείς. Τους γέννησε μια μάνα και ένας πατέρας. Και κάποιοι τους μεγαλώσαν. Πολλοί από αυτούς ζούσαν πάρα πολύ καλά. Πιθανόν καλύτερα και από εμάς. Πριν συμβούν αυτά που συνέβησαν στην πατρίδα τους. Έχω να σας πω το εξής λοιπόν, έτσι, και δεν θέλω να πω πολλά. Οι δυσκολίες στο να συνυπάρξει μαζί τους είναι πολλές. Δεν είναι σαν άλλους γειτονικούς λαούς. Και δεν είναι και μόνο η θρησκεία. Είναι άλλη κουλτούρα τους. Γενικά υπάρχει μια δυσκολία στην επικοινωνία. Παρ' όλα αυτά, έχω να σας πω ότι εάν είχα ένα σπίτι ακόμη θα περνάω στους 14, γνωρίζοντας αυτά τα παιδιά. Λοιπόν, σας ζητάω λοιπόν και ζήτησα να είμαι πρώτος, να είστε προσεκτικοί σε αυτά που θα πείτε. Έτσι, γιατί καταγράφω και μένω. Ευχαριστώ. Γιάννη, πιο κοντά, γιατί είσαι δεν κατάλαβα τι ακριβώς εννοεί ο κύριος Απατσίδης. Κατηγορήσαμε εμείς τους Σύριους, ακούστηκε κάτι σε αυτή την αίθουσα ότι δεν θέλουμε να βοηθήσουμε. Ευθύς εξ αρχής ο Δήμαρχος είπε να το τελειώσουμε εδώ, ότι θέλουμε να βοηθήσουμε. Τέλος. Δεν μιλάμε για το αν θα βοηθήσουμε ή όχι. Φυσικά και θα βοηθήσουμε. Τα θέματα που προκύπτουν όμως είναι διαφορετικής φύσης. Είναι 2 κομμάτια αυτά που ήρθαμε σήμερα να συζητήσουμε εδώ πέρα. Ένα, τη βοήθεια που θα παρέχουμε σε αυτούς τους ανθρώπους, που φαντάζομαι κανείς δεν έχει αντίρρηση. Και όχι να πάρουμε 1 και 2 και 3. Όποιος μπορεί να πάρει και 13. Και επειδή ακούστηκε και μία φωνή, κακώς έπρεπε να είχαμε πάρει και Έλληνες πολύ πιο νωρίς. Αυτή τη στιγμή όμως αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα το προσφυγικό. Και όλοι έχουμε στο μυαλό μας τους Σύριους. Ποιος είπε όχι στους Σύριους? Άκουσες, Γιάννη μου, κάτι τέτοιο? Λοιπόν, πρώτο, θεωρούμε δεδομένο λοιπόν ότι η βοήθειά μας είναι αμέριστη και δεν το συζητάω καν. Πρέπει όλοι να δώσουμε από το ειστέρημά μας, είτε ακόμα και την ψυχή μας σε αυτούς τους ανθρώπους. Από εκεί και ύστερα, ως εμπορικός σύλλογος, διαχρονικά είμαστε ενάντια στην εξαντλήρωση αυτών των ανθρώπων. Για να τη διασφαλίσουμε λοιπόν, συμφωνώ απόλυτα και εγώ και πιστεύω και αύριο που θα έχουμε διοικητικό με τον εμπορικό σύλλογο και οι υπόλοιποι του συλλόγου με το κείμενο, αν θέλετε να το εμπλουτίσουμε, φυσικά και να ενδυναμωθεί και το κέντρο υγείας και η αστυνομία, συνεγορούμε σε όλα, αλλά να διασφαλίσουμε 5 πράγματα. Το μόνο που δεν θέλουμε εμείς ως εμπορικός σύλλογος είναι να γονατίσει ο Δήμος οικονομικά. Αυτά τα 1000 άτομα, τα 200, τα 2000, τα οτιδήποτε, πρέπει να τα διασφαλίσουμε πριν από την έλευση έστω και του πρώτου Σύριου, το τονίζω, πρόσφυγα. Αυτά ήθελα να πω. Ίσως σχετικές οικογένειες. Εγώ θα μιλήσω και σαν πρόεδρος του ΓΑΣ. Γνωρίζετε όλοι δίπλα ακριβώς από το στρατόπεδο υπάρχει το γήπεδο, υπάρχουν οι αθλητικές εγκαταστάσεις και εκεί σε καθημερινή βάση γυμνάζονται πάνω από 200-250 παιδιά. Δεν είμαστε ενάντια των προσφύγων προς Θεού. Μόνο για το θέμα το υγειονομικό. Μην δημιουργηθεί κάποιο... Ναι, αν θα καλυφθούμε από αυτό το θέμα, νομίζω ότι δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα και από το Σύλλογο. Εντάξει, παιδιά, μην γίνει κάποια αιστεία μόλυνσης μόνο εκεί, γιατί μην ξεχνάτε ότι 250 παιδιά κάθε μέρα, χωρίς να γνωρίζω πόσα παιδιά έρχονται στο ποδόσφαιρο. Εγώ μιλάω μόνο σαν ΓΑΣ. Ευχαριστώ. Και ακούσαμε όλοι από την πρωτοβουλία τα 8 σημεία που θέλει να πληροφορηθεί το πλάνο λειτουργίας στο κέντρο φιλοξενίας ο Δήμος. Θα πρέπει να πούμε κάποια πράγματα για αυτά και θα τα πάρω ένα-ένα από την αρχή. Είπε ο Δήμαρχος ότι μπαίνει το θέμα το αν θα είναι ταυτοποιημένοι ή παράτυποι οι πρόσφυγες. Θα πρέπει να ξέρουμε και να πληροφορηθούμε όλοι ότι μέχρι τις 19 του μήνα, προχτές δηλαδή, όλοι όσοι περνούσαν στην ενδοχώρα, δηλαδή ταυτοποιούνταν στα hot spots στα νησιά και από εκεί και πέρα ήταν όλοι
πρόσφυγες οι οποίοι ήταν ταυτοποιημένοι και μπορούσαν μετά να προχωρήσουν σε όλη τη χώρα και να πάνε όπου θέλουν. Από τις 20 του μήνα και μετά η κατάσταση άλλαξε. Διότι από εκείνη την ημέρα και μετά, είτε είναι ένα παιδί το οποίο είναι μηνών, είτε είναι ένας γέρος ο οποίος είναι 90 χρονών και είναι πρόσφυγας, είναι όλοι παράτυποι. Αυτό πρέπει να το ξέρουμε και να το καταλάβουμε. Επομένως, από τις 20 του μήνα και μετά υπάρχουν δύο ταχυτήτων πρόσφυγες. Αυτό τώρα πώς μπορεί αυτός ο παραλογισμός να ευσταθεί, μην με ρωτήσετε, γιατί και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορεί αυτό το πράγμα να λειτουργήσει. Επομένως, δεν μπορεί κανένας να σας διαβεβαιώσει σε καμία περίπτωση εάν θα είναι παράτυποι πρόσφυγες, γιατί πρόκειται για πρόσφυγες, αυτό να μην το ξεχνάμε, οι οποίοι πρόσφυγες δεν χωρίζονται σε Σύριους πρόσφυγες, Αφγανούς, Ιρακινούς, Ιρανούς κλπ. Είναι πρόσφυγες όλοι και σύμφωνα με τη συνθήκη της Γενέβης το 1951, από τότε μέχρι τώρα, η κατάσταση έχει ως εξής. Οι πρόσφυγες έχουν δικαιώματα και αυτές οι διεθνείς συνθήκες είναι πάνω από τα κράτη, τους νόμους των κρατών, είναι διεθνείς, έχουν ισχύ και έρχεται τώρα σήμερα, αυτές τις μέρες, η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, να καταστρατηγήσει και ουσιαστικά να ακυρώσει αυτή τη συνθήκη τη διεθνή, η οποία ήταν η ίδια που την ψήφισε το 1951, έρχεται λοιπόν να την καταστρατηγήσει, να την ακυρώσει, να καταπατήσει τα ανθρώπινα δικαιώματα αυτών των ανθρώπων που μέχρι και προχτές είχαν το δικαίωμα ελεύθερα να διακινούνται όπου ήθελαν. Γιατί προστατεύονταν ακριβώς από αυτό το διεθνές δίκαιο. Επομένως, από σήμερα και πέρα θα υπάρχουν δύο ταχυτήτων και δύο ειδών πρόσφυγες. Εάν μπορεί κάποιος, ακόμα και το ίδιο το κράτος, να μπορεί να τους διαχωρίσει, αυτό μόνο με μαγικό τρόπο μπορεί να γίνει. Κανένας δεν μπορεί να διασφαλίσει κανέναν. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Μια δεύτερη πραγματικότητα έχει να κάνει με το μέγιστο αριθμό. Όσο βομβαρδίζονται τα κράτη τους, αν είδατε, και θα είδατε φαντάζομαι όλοι, τις σκηνές από τις Βρυξέλλες, ότι πώς φεύγανε οι άνθρωποι που βομβαρδίστηκε δίπλα τους στο αεροδρόμιο. Και καλά κάνανε βέβαια, γιατί έπρεπε ο καθένας να σώσει τη ζωή του. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν βομβαρδίζονται και ισοπεδώνονται, όχι μόνο η Συρία. Η Συρία τα τελευταία 5 χρόνια, ενώ όλες οι υπόλοιπες χώρες, Αφγανιστάν, Ιράν, Ιράκ, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, πολύ περισσότερα από τα 5. Επομένως, αυτοί οι άνθρωποι φεύγουν για να σώσουν τις ζωές τους και γιατί δεν έχουν ισοπεδωθεί τα πάντα. Επομένως, όσο συνεχίζονται οι πόλεμοι, δεν πρόκειται να σταματήσουν αυτές οι ροές. Και μπορεί να χειροτερέψει και η κατάσταση, γιατί μπορούν να μπουν στο παιχνίδι αυτό και η Σαουδική Αραβία, η οποία απειλεί αυτή τη στιγμή το Ιράκ με πυρηνικές καταστροφές. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τι θα γίνει. Ας ελπίσουμε να μην έρθει και η Κίνα πρόσφυγες, γιατί μετά δεν θα χωράμε κανένας δίπλα σε κανέναν. Επομένως, κανένας δεν μπορεί να εγγυηθεί κανέναν μέγιστο αριθμό. Τη στιγμή που θα καλυτερέψει και ο καιρός, θα συνεχίζουν αυτοί οι άνθρωποι να έρχονται, γιατί δεν έχουν καμιά ελπίδα, γιατί από σήμερα κλείσανε τα σύνορά τους και η Ρωσία, η οποία ήταν μια πιθανή δεύτερη επιλογή για τους πρόσφυγες για να πάνε να γλιτώσουν από εκεί και να περάσουν, να πάει ο καθένας στο μέρος που θέλει να πάει, ελεύθερα, ξανατονίζω, οπότε ούτε αυτό μπορεί να εγγυηθεί κανείς. Το τρίτο, το χρονικό διάστημα. Καταλαβαίνετε από τα προηγούμενα που είπα ότι έτσι κι αλλιώς ούτε αυτό μπορεί κανείς να το εγγυηθεί. Και ένα παραπάνω, τη στιγμή που κλείσανε τα σύνορα και τα κλείσανε αυθαίρετα η κάθε χώρα, κατά πώς το ήθελε και όπως τη συνέφερε, χωρίς να λογαριάζει τίποτα, και ξανά το λέω, πάνω από οποιαδήποτε συνθήκη. Παρακαλώ, ένα λεπτό, παρακαλώ. Λοιπόν, βλέπετε λοιπόν και καταλαβαίνετε όλοι σας ότι δεν πρόκειται να υπάρχει συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Αυτοί οι άνθρωποι εγκλωβίστηκαν και πολύ πιθανό είναι να μείνουν εδώ. Οπότε ίσως το καλύτερο και το πιο λογικό και το πιο σοφό για μας και έξυπνο θα είναι να μπορέσουμε να βρούμε τρόπους να τους ενσωματώσουμε για να μπορέσουμε όλοι να είμαστε καλά και να ζήσουμε καλά. Η κυρία Μουσκεφτάρα μας είπε, η κυρία Μουσκεφτάρα που είναι κοντά στους πρόσφυγες, μας είπε κάποιες αλήθειες. Εμείς αυτό που θέλουμε, κύριε Δήμαρχε, προφανώς υπάρχει το ενδιαφέρον αυτό, γιατί όλοι είναι ενεργοί πολίτες, γι' αυτό και ενδιαφέρονται. Αν μπορεί η πολιτεία στους άξονες αυτούς τους 8 να δεσμευτεί για να υπάρχει αυτό που ενδιαφέρει τον κόσμο, προφανώς είμαστε φιλόξενοι όλοι μας. Αυτό που ενδιαφέρει τον κόσμο είναι αυτό, η υγιεινή, η ασφάλεια. Αυτό. Θέλουμε πάνω σε αυτό
αν μπορεί, και να βοηθήσει και ο τοπικός βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, αν μπορεί η πολιτεία να δεσμευτεί επάνω σε αυτά τα πράγματα. Το θέμα προημερήσιας και αποφασίστηκε, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά την υγειονομική κάλυψη, η διοίκηση και το νοσοκομείο γενικότερα και το κέντρο υγείας να βοηθήσει σε αυτό το τομέα όσο μπορεί απρόσκοπτα και στα πλαίσια των δυνατοτήτων. Και σε κάλυψη γιατρών, αλλά και σε ιατροφαρμακευτικό υλικό. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω κάτι περισσότερο.